Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα γελίο outro. Λοιπόν, εδώ παίξουμε Free Fire. Για κάποιο λόγο μπάγκαρε και δεν έγραφε κιόλας και δεν το διέγραψα για να έχω χρόνο να μιλάω. Θα παίξω Free Fire με ένα φίλο μου, τον Νίκο, ο οποίος έχει δικό του κανάλι, το οποίο είναι αυτό. Και έχουμε και δικό μας κανάλι που είναι αυτό. Και σε αυτό το βίντεο θα δείτε ένα gameplay που θα μιλάω κατά όλη την ώρα γιατί δεν έγραφε το μικρόφωνο. Θα δείτε ένα gameplay Lone Wolf από Free Fire επειδή έχουμε έλλειψη δημιουργικότητας και δεν ξέρουμε τι θα παίξουμε. Πάμε λίγο να δούμε το gameplay. Εδώ Rager όσο δεν πάει γιατί κολούσε απίστευτα. Και πάμε να δούμε εδώ διαλέγουν ένα κλασικό MP4 που είναι το αγαπημένο μου και ένα Deagle, αλλά επειδή είμαι νουμπάς τώρα πέθανε εδώ. Δεν τον είδα ποτέ, νευρίασα εκείνη την ώρα. Εδώ ο παπουτσής, για δούμε τι θα κάνει. Έλα Νίκο, να σε δούμε. Ο Νίκος από ό,τι βλέπω κάνει κύκλους. Το gameplay κολλάει γενικά λίγο, συγχωρήστε. Ο Νίκος από ό,τι βλέπουμε εδώ τον σκότωσαν πανεύκολα. Τζάμπα οι κύκλες που κάνει. Εδώ νευρίασε ο Νίκος επειδή τον έκανε βλακίες. Ξανά ο ίδιος γύρος. Τώρα εγώ παίρνω την κλίνα να το παίξω λίγο. Εδώ πάμε. Ψάχνουμε τους αντιπάλους μας, τον βρίσκουμε μία, προσπάθα χέντα δεν γίνεται. Δύο, εδώ μου λέει ο Νίκος μη παίρνεις Deagle. Εδώ στα γρήγορα down ένας. Και τι θα γίνει τώρα? Για να δούμε. Εδώ από ό,τι βλέπουμε πετάω ένα No Frost, αλλά δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Οπότε προσπαθούμε να πουσάρουμε. Καταλαβαίνουμε ότι έχει πάει από την άλλη και τον ρίχνουμε ένα down. Ο Νίκος χαίρεται. Κατά λάθος κάνει θυμωμένο emote. Οπότε τώρα έχουμε νέο γύρο. Διαλέγω εγώ, οπότε παίρνω ΑΚ επειδή δεν είχε MP4, το πήραμε στον προηγούμενο γύρο. Και πάμε να ορμήσουμε. Ποτέ δεν ορμάμε για κάποιο λόγο από μπροστά. Αφού το shot μπροστά θα πάμε γιατί έχουμε έλλειψη δημιουργικότητας και μιλάμε για content εδώ. Οπότε άστονα βλάκα παπούτσι, άστονα να τον πάρω εγώ. Άστονα. Εδώ από ό,τι βλέπουμε προσπαθώ να στοχεύσω σαν άνθρωπος και όχι σαν ζώο. Με πέτυχε μέσα και αυτός και δεν τον πέτυχα εγώ. Εδώ προσπαθώ το scope, δεν γίνεται πάλι τίποτα. Χωρίς λόγο. Εδώ τον βοηθάμε να σπάσει την glue. Εδώ γίνεται μια τρελή μπαγιά, τον παίρνω χαμπά τελευταία στιγμή και oh boy, δείτε το HP μου. Μόλις με 2 HP, δεν το περίμενα, είχα αγχωθεί, τέρμα. Και εδώ έχουμε ακόμα ένα γύρο με τα ίδια όπλα, ΑΚ μόνο, ούτε καν. Έρχεται ο ένας, τον βλέπουμε, παίρνουμε στροφή από πίσω, headshot, έμεινα 4 HP. Και λέω να τον πάρω εγώ, αλλά ο Νίκος αποφασίζει να μου χαλάσει τα σχέδια για άλλη μία φορά. Εδώ βλέπουμε το κλασικό σκορ 3-1. Κοιτάμε τι θα πάρει ο αντίπαλος, αλλά βαριόμαστε να περιμένουμε. Εδώ βλέπουμε τι θα πάρει. Έλα όμως.
Tommy Gun. Εννοείται ότι διαλέγουμε Tommy Gun, επειδή μας αρέσει περισσότερο από το δεν θυμάμαι πώς. Εδώ παρακαλάμε τον παπουτσί να τον αφήσει, τον άφησε για μία φορά στη ζωή του. Ο άλλος είχε βγει, οπότε στα μπαμ πήραμε αυτόν και κερδίσαμε το γύρο. Εδώ τζάμπα θα σας μιλήσω, αλλά content creators είμαστε. Εδώ πάμε, τρέχουμε. Εδώ ήρθε η ξαδέρφη μου χάλασε το συντονισμό. Εδώ ο παπούτσις πήρε το τελευταίο kill και κάπως έτσι κερδίζουμε το gameplay. Subscribe please, σας παρακαλώ, πάνω το σπάσουμε ένα ολόκληρο like. Subscribe στο φίλο μου τον Νίκο ξανά, που είναι αυτό το κανάλι του. Έχουμε και δικό μας κανάλι και οι δύο που είναι αυτό. Οπότε κάντε subscribe και εκεί. Σας εύχομαι, τι είναι να σας ευχαριστώ, να περάσετε καλά. Περάστε καλά. Να μας κοροϊδέψετε, όχι πλάκα κάνω, μην το κάνετε σας παρακαλώ. Και να πάμε να σπάσουμε το ένα ολοκληρωμένο like. Και oh boy, πάλι κόλλησε. Αλλά γεια σας.